Καλησπέρα για μένα. Να πω ότι την παρουσίαση την κάνουμε μαζί με τον κύριο Δευτερέο, τον κύριο Ζακολό και τον κύριο Κουτσογιάννη, μέλη του τομέα δυτικών πόρων, και θα μιλήσουμε για την αναπάραση τη λειτουργία των αρχαίων δεξαμενών. Λοιπόν, αυτά είναι τα κύρια αντικείμενα προς διερεύνηση για το σύνολο των αρχαίων έργων του Πειραιά. Να διευκρινίσω ότι εμείς θα μιλήσουμε σε αυτή την παρουσίαση μόνο για τη δυνατότητα απόλυψης από όβρια ύδατα μέσα από την κατασκευή δεξαμενών. Κάποια από τα υπόλοιπα σημεία, όπως για παράδειγμα το θέμα των υπογείων νερών, θα το αναλύσουν στη συνέχεια συνάδελφοι του Μετρό. Και επίσης με αυτή τη συγκεκριμένη διαφάνεια θα τελειώσει και η σημερινή ημερίδα, γιατί στην ουσία είναι τα αντικείμενα προς μελλοντική έρευνα. Ας δούμε λίγο την προσφορά νερού στην περιοχή. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα οικοδομικό τετράγωνο της κλασικής περίοδου. Εδώ πέρα βλέπουμε μια κατοικία με ένα επανδό περίπου 240 τετραγωνικά μέτρα. Αν θεωρήσουμε μια επιφάνεια τροφοδοσίας 200 τετραγωνικών μέτρων και λαμβάνοντας υπόψη τα βροχομετρικά δεδομένα της περιοχής, είχαμε κάποιες αναλύσεις, θα το δούμε και στη συνέχεια, ημερήσια βροχομετρικά δεδομένα, καταλήγουμε σε μια βροχόπτωση της τάξης των 470 χιλιοστών ανά έτος και στο τέλος σε μια δυνητική απόλυψη της κατοικίας με βάση την επιφάνεια τροφοδοσίας της τάξης των 50 κυβικών ανά μέτρο. Ίσως είναι μια συντηρητική προσέγγιση, εκτίμηση, αλλά πρέπει να σκεφτούμε ότι πολλές φορές κάποια νερά δεν τα βάζουν στις δεξαμενές για να καθαρίσουν τις απλές κλπ. Αυτό ισοδυναμεί με 140 λίτρα ανά οικόπεδο και ανά ημέρα. Τώρα, αν υπολογίσουμε 4-5 άτομα, δηλαδή μια τετραμελή οικογένεια και το δούλο της εποχής εκείνης, πάμε σε κάποια κατανάλωση, δυνητική κατανάλωση περίπου 30 λίτρα ανακάτοικο ανά ημέρα. Τώρα, αυτό είναι η δυνητική κατανάλωση. Δυστυχώς δεν θα μπορέσουμε ποτέ να την κάνουμε πραγματική αυτή την απόλυψη, γιατί υπάρχει το θέμα της αποθήκευσης. Θα το δούμε στη συνέχεια. Για παράδειγμα, σας προλαμβάνω και θα το δούμε και στη συνέχεια, αν εδώ έχουμε κατασκευάσει μια δεξαμενή που να χωράει 15 κυβικά μέτρα, τελικά θα κατορθώσουμε να εκμεταλλευτούμε από τα 50 κυβικά μέτρα το χρόνο μόνο τα 35, γιατί τα άλλα 15 θα υπερχειλήσουμε. Για να μην υπερχειλήσει τίποτα, θα πρέπει ο όγκος της δεξαμενής να είναι πάρα πολύ μεγάλος. Τώρα, αυτό είναι σε επίπεδο Πειραιά. Δηλαδή, από τη μία έχουμε τη Χερσόνησο του Πειραιά, που είναι 4,4 τετραγωνικά χιλιόμετρα, και από την άλλη έχουμε την πόλη, περίπου 500 οικοδομικά τετράγωνα, περίπου 1 τετραγωνικό χιλιόμετρο. Εάν κάνουμε τους ίδιους χονδροειδείς υπολογισμούς, τότε καταλήγουμε ότι εάν εκμεταλλευόταν το σύνολο της έκτασης και είχαν και το σύνολο των δεξαμενών που θα χρειαζόταν τον όγκο, που δεν τον είχαν, τότε θα μπορούσαν να εκμεταλλευτούν από τα όμβρια ύδατα περίπου 250.000 κυβικά μέτρα το χρόνο. Αυτό σας παραλαμβάνω είναι το άνω όριο. Δεν νομίζω ότι μπορούσαν να φτάσουν σε τέτοιο σημείο εκμετάλλευσης, γιατί θα έπρεπε σε όλο τον Πειραιά να έχουν κάνει τα συστήματά τους, αλλά και να έχουν και μεγάλο όγκο δεξαμενών. Τώρα να κάνω εδώ ένα σχόλιο λίγο για την απόλυψη από τα υπόγεια νερά. Θα αναφερθούν οι συνάδελφοι, αλλά εκείνο που θα μας πούνε είναι ότι η Χερσόνησο του Πειραιά είναι υδρογεολογικά ανεξάρτητη. Οι υπόγειοι υδροφορείς δεν τροφοδοτούνται από την υπόλοιπη περιοχή. Άρα, κάνοντας πάλι κάποιους χονδροειδείς υπολογισμούς και βάζοντας ένα συντελεστή κατοίκησης της τάξης του 5%, τότε καταλήγουμε ότι σε αιτήσια βάση αυτή η τροφοδότηση των υπογείων υδροφορέων δεν μπορεί να είναι πολύ μεγαλύτερη από 80.000 κυβικά μέτρα το χρόνο. Τώρα, πάμε να δούμε την εκτίμηση των αναγκών σε νερό. Καταρχάς, τι νερό χρειαζόμαστε σήμερα, στη σημερινή εποχή. Εδώ βλέπουμε το χάρτη του κόσμου με την κατανάλωση σε λίτρα ανακάτοικο ανά ημέρα. Σήμερα, τον 21ο αιώνα, ως εύλογη πρόσβαση σε νερό, θεωρείται το να μπορούμε να πάρουμε 20 λίτρα ανακάτοικο ανά ημέρα σε απόσταση κάτω από χιλιόμετρο. Να πούμε ότι περίπου 700 εκατομμύρια άνθρωποι στον κόσμο δεν πληρούν αυτές τις συνθήκες, δηλαδή παίρνουν πολύ λιγότερα λίτρα, είναι πολύ μεγαλύτερη η απόσταση. Και να πάμε λίγο στη βιβλιογραφία, κάνοντας μια βιβλιογραφική επισκόπηση, βλέπουμε ότι σε εργασίες σχετικές η κατανάλωση στις αρχαίες πόλεις εκτιμάται από 10 έως 20 λίτρα ανακάτοικο ανά ημέρα. Ευτυχώς έχουμε τη μαρτυρία του Πλούταρχου, την περιγραφή του Πλούταρχου και τους νόμους του Σόλωνα περί της διαχείρισης των υπογείων νερών. Και βλέπουμε εδώ πέρα ότι γράφει ο Σόλωνας ότι αν κάποιος κάψει στην αυλή του ένα πηγάδι 18 μέτρα και δεν βρει νερό, τότε μπορεί να πάρει από τον γείτονά του περίπου 40 λίτρα την ημέρα. Αυτό περίπου τον 6ο αιώνα π.Χ. Άρα, αν θεωρήσουμε μια τετραμελή οικογένεια εκείνης της εποχής, ο Σόλωνας θεωρεί ότι το ελάχιστο που μπορεί να καλύψει κάποιες στοιχειώδεις ιατρικές ανάγκες είναι περίπου το 10 λίτρα ανακάτοικο ανά ημέρα. Τώρα, αν πάμε στη Ρωμαϊκή εποχή, κάναμε μια μελέτη σε κάποιο γραφείο του Φροντίνου εδώ πέρα. Αν πάμε λοιπόν στη Ρωμαϊκή εποχή, τα πράγματα αλλάζουν πάρα πολύ.
Εδώ πέρα βλέπουμε την κατανάλωση της αρχαίας Ρώμης. Γενικά στις γειτονιές της μεσαίας τάξης, ας το πούμε έτσι, η κατανάλωση υπολογίζεται με βάση αναλυτικά στοιχεία από την Οφροτίνους περίπου στα 85 λίτρα ανακάτοικο ανά ημέρα. Αλλά αν όμως προσθέσουμε σε αυτό και τις δημόσιες καταναλώσεις νερού που είχαν πρόσβαση οι κάτοικοι, δηλαδή αυτές είναι λουτρά, συντριβάνια ή ναυμαγίες που ήταν ένα από τα αγαπημένα θεάματα των Ρωμαίων, τότε πρέπει να προσθέσουμε σε αυτή την κατανάλωση ακόμα 200 λίτρα ανακάτοικο ανά ημέρα. Να σχολιάσω ότι και οι δύο ποσότητες, δηλαδή οι δεξαμενές για τη μεσαία τάξη, αλλά και τα δημόσια έργα και οι δημόσιες χρήσεις νερού είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι της συνολικής κατανάλωσης της Ρώμης, όπου τεράστιες ποσότητες νερού πηγαίνουν στον Αυτοκράτορα, στη μεγαλοαστική τάξη, σε στρατόπεδα, σε δούλους που εξυπηρετούσαν τους αυτούς κλπ. Πάμε τώρα, άρα, λαμβάνοντας υπόψη όλα αυτά, θα διακινδυνεύσουμε κάποιες πολύ χοντρικές εκτιμήσεις για το σύνολο του Πειραιά. Ας πούμε ότι έχουμε καταναλώσεις, θεωρήσουμε ότι είχαν από 20 έως 60 λίτρα ανακάτοικο ανά ημέρα από την κλασική εποχή μέχρι τους ρωμαϊκούς χρόνους. Με βάση τα 500 οικοδομικά τετράγωνα και με βάση 5 άτομα ανά οικόπεδο, τότε μπορούμε να πούμε ότι σε πλήρη ανάπτυξη η πόλη αυτή θα είχε περίπου 20.000 κατοίκους και 5.000 επισκέπτες, γιατί υπήρχε το λιμάνι. Τώρα δεν είμαστε και βέβαιοι αν υπήρξε ποτέ σε πλήρη ανάπτυξη αυτή η πόλη, αλλά αυτό που θα πούμε τώρα εδώ πέρα είναι και αυτό ένα άνω όριο. Δηλαδή, μιλάμε για ποσότητες της τάξης, αν μιλήσουμε για την ελάχιστη κατανάλωση των 20 λίτρων ανακάτοικο ανά ημέρα, περίπου στα 200.000 κυβικά, 180.000 κυβικά. Ποσότητα βέβαια που τριπλασιάζεται εάν πάμε σε καταναλώσεις της τάξης των 60 λίτρων ανακάτοικο ανά ημέρα. Βέβαια, εφόσον υπάρχει ρωμαϊκή πόλη, θα πρέπει να υπολογίσουμε σε αυτή την ποσότητα και καταναλώσεις για δημόσια, για λουτρά, για συντριβάνια κλπ. Τώρα, αυτό εδώ είναι πολύ αποστευμένο υδρολογικό μοντέλο με βάση προφόρτωση και εξάρτηση και φαίνεται τροφοδοσίας. Εκτιμάμε μια ημερήσια ιστορία στη δεξαμενή και με βάση τον όγκο της δεξαμενής και την ημερήσια απόρριψη μπορούμε να έχουμε στοιχεία για το απόθεμα της δεξαμενής τυχόν υπερχιλήσεις ή ελλείμματα. Τώρα, η προσωμείωση της λειτουργίας σε υπερηκτήσια βάση έγινε με τη χρήση ημερήσιων προγραμματικών δεδομένων 82 ετών. Δεν παράξαμε στις τέτοιες χρονοσίες, δεν το θεωρήσαμε αναγκαίο για τις ανάγκες αυτής της προσέγγισης και εξετάστηκαν διάφορα σενάρια όπλου δεξαμενής και ημερήσια ζήτηση. Τώρα, αυτό που θα ακούσετε στη συνέχεια αρκετές φορές είναι το ποσοστό των ημερών με έλλειμμα. Δηλαδή, με βάση τη συγκεκριμένη δεξαμενή και τη συγκεκριμένη ζήτηση, πόσο της 100 των ημερών δεν μπόρεσε το σύστημα να τροφοδοτήσει τις ανάγκες. Εδώ πέρα είναι το υδρολογικό μοντέλο, τα 82 χρόνια ημερήσια προφόρτωση. Εδώ εκτιμούμε τις εισρωές. Παρατηρούμε ότι πολλές φορές οι εισρωές μπορεί να είναι σε μια μέρα να γεμίσει η δεξαμενή το 15 περίπου κυβικό που είπαμε, έτσι με την προφόρτωση μόνο μια ημέρα. Με βάση αυτό το μοντέλο προκύπτουν όλα αυτά που είπαμε μέχρι τώρα, δηλαδή περίπου τα 50 κυβικά μέτρα ανά οικόπεδο ή 140 λίτρα ανά ημέρα. Και εδώ που μπορούμε να δούμε σε μηνιαία βάση είναι αυτό που γνωρίζουμε, ότι οι μεγάλες εισρωές προφανώς συμβαίνουν το χειμώνα, το καλοκαίρι δεν έχουμε καθόλου εισρωές. Αυτό σημαίνει ότι χρειαζόμαστε αποθηκευτικό όγκο έτσι ώστε να ταμιεύουμε τις χειμωνιάτικες εισρωές για να τη δώσουμε το καλοκαίρι. Τώρα, ας ξεκινήσουμε μια προσωμείωση λειτουργίας. Ας πούμε ότι έχουμε το οικόπεδό μας, είναι 200 τετραγωνικά μέτρα, του φτιάχνουμε μια δεξαμενή 15 κυβικά μέτρα και προσπαθούμε να πάρουμε από το σύστημα όλο όσο μπορεί να μας προσφέρει, δηλαδή και τα 140 λίτρα ανά ημέρα. Τότε, εδώ πέρα, σε αυτό το διάγραμμα φαίνεται το ημερήσιο απόθεμα της δεξαμενής. Βλέπουμε ότι το όριο της είναι τα 15 κυβικά. Υπάρχουν εποχές που παρέμει είναι άδεια κλπ. Οι υπερχιλήσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές, είναι πάρα πολλές. Και εδώ πέρα βλέπουμε με κόκκινο είναι το ημερήσιο έλλειμμα. Όλες αυτές τις ημέρες που βλέπετε είχαμε έλλειμμα, δηλαδή δεν μπορούσαμε να καλύψουμε αυτή τη συζήτηση. Τώρα, το ποσοστό των ημερών με έλλειμμα σε αυτή την περίπτωση είναι 28%. Κυρίως σε καλοκαιρινές, προφανώς σε καλοκαιρινές περιόδους. Άρα έχουμε ένα σημαντικό πρόβλημα. Δεν μπορούμε με τα 15 κυβικά να έχουμε μια επαρκή ίδρυυση για αυτή την ποσότητα των 140 λίτρων την ημέρα. Και επίσης βλέπουμε ότι από τα 50 κυβικά που δυνητικά θα μπορούσαμε να πάρουμε, τα 15 κυβικά μας υπερχείλησαν. Δηλαδή μιλάμε τα 35. Τώρα, τι μπορούμε να κάνουμε για αυτό το συγκεκριμένο υπόβολο. Καταρχάς, αυτό το διάγραμμα βλέπουμε την πιθανότητα αστοχίας, δηλαδή τις ημέρες που αστοχήσαμε, αν μειώσουμε τη ζήτηση. Και εδώ πέρα σε αυτό το διάγραμμα βλέπουμε τα κυβικά της υπερχείλησης, πάλι αν μειώσουμε τη ζήτηση. Δηλαδή δεν ζητάμε όσα μας δίνει ο Όμβριος Δίας κάθε μέρα, τα 140 λίτρα, αλλά ξεκινάμε να ζητάμε αρκετά λιγότερα. Αν για παράδειγμα ζητήσουμε 70 λίτρα, περίπου τα μισά ανά ημέρα, τότε η πιθανότητα αστοχής είναι πάρα πολύ μικρή. Είναι σχεδόν 2%. Άρα γενικά θα μπορούσαμε να τροφοδοτήσουμε
το σύστημα. Τώρα όμως σε αυτή την περίπτωση, αν το πάρουμε, οι υπερχειλήσεις είναι 25 κυβικά, δηλαδή έχουμε χάσει το μισό νερό. Καλύπτουμε τις ανάγκες μας γιατί έχουμε μικρή δεξαμενή και γιατί δεν ζητάμε πολύ νερό, αλλά απ' την άλλη υπερχειλίζει πάρα πολύ το νερό. Τώρα, αν θελήσουμε να τα ζητήσουμε αυτά τα 140 λίτρα και προσπαθήσουμε να τα ταμιεύσουμε με κάποιο τρόπο, τότε σε αυτό το διάγραμμα εδώ πέρα αυξάνεται πάλι η πιθανότητα αστοχίας και αυξάνουμε τον όγκο της δεξαμενής. Ξεκινάμε με τη δεξαμενή 15 κυβικά, έχουμε μια αστοχία, είπαμε, περίπου 28%. Και όσο τη μεγαλώνουμε, η αστοχία μειώνεται. Βέβαια, βλέπουμε ότι όσο μεγάλη και αν την κάνουμε τη δεξαμενή, όσο μεγάλη και να είναι, η πιθανότητα αστοχίας δεν μπορεί καν να πέσει κάτω από το 5%. Αυτό σημαίνει ότι το να το κάνουμε με πολύ μεγάλη δεξαμενή και πάλι δεν θα μπορούσαμε να πάρουμε όλο το νερό το δυνητικό, γιατί στην Αθήνα, όπως γνωρίζετε, η βροχοπτώση μπορεί να συμβεί κάποιες μεγάλες βροχοπτώσεις σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα που να υπερχειλήσουν τη δεξαμενή. Πάντως, για παράδειγμα, σε δεξαμενή, αν αυτή των 15 την κάνουμε 40 κυβικά μέτρα, τότε η πιθανότητα αστοχίας πέφτει κάτω από το 10%. Από την άλλη μεριά, όμως, όσο αυξάνουμε τον όγκο της δεξαμενής, δεν χάνουμε νερό. Δηλαδή, αν την κάνουμε 40 κυβικά τη δεξαμενή, τότε το νερό που θα χάσουμε είναι μόλις 4 κυβικά. Δηλαδή, έχουμε χάσει κάτω και από το 10% της ποσότητας. Άρα, αυτός εδώ έτσι κινιόντουσαν, ας το πούμε έτσι, ώστε να μπορούσαν να μην έχουν πολλές υπερχειλήσεις. Και ας πάμε τώρα σε μια πιθανή χρονική εξέλιξη των κατασκευών. Σε αυτό το διάγραμμα έχουμε στον κατακόρυφο άξονα τον ποσοστό των ημερών του έλλειμμα, λέει την αστοχία. Σε αυτό εδώ τον άξονα έχουμε τον όγκο της δεξαμενής ως προς το μέσο ετήσιο όγκο. Και σε αυτό εδώ τον άξονα έχουμε τη μέση ετήσια απόλυψη ως προς τη μέση ετήσια εισρωή. Για παράδειγμα, θα ξεκινήσουμε από το γνωστό μας παράδειγμα, όπου έχουμε τα 200 τετραγωνικά μέτρα, έχουμε μια δεξαμενή που είναι 15 κυβικά, άρα είναι περίπου στο 30% της εισρωής, αλλά ξεκινάμε με μια απόλυψη, όχι τα 140 λίτρα που λέγαμε, αλλά τα 70 λίτρα, δηλαδή ξεκινάμε συντηρητικά. Τότε λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, το ποσοστό ημερών με έλλειμμα, η πιθανότητα αστοχίας είναι 1,5%. Αν περάσουν οι δεκαετίες και θελήσουμε να ανεβάσουμε το βιωτικό μας επίπεδο, τότε θα πρέπει να αυξήσουμε την απόλυψη. Άρα λοιπόν, πηγαίνοντας από 70 στα 105, δηλαδή πάμε στο 75% της δυνητικής απόλυψης, τότε βλέπουμε ότι, άρα εδώ χρειαζόμαστε 105 λίτρα ανά ημέρα, τότε πάμε στην κατάσταση 2, όπου εδώ πέρα η πιθανότητα αστοχίας ανεβαίνει πάρα πολύ στο 15,5%. Τι κάνουμε? Μεγαλώνουμε τη δεξαμενή. Μεγαλώνουμε τη δεξαμενή, πάμε στην κατάσταση 3, όπου εδώ πέρα την κάναμε από 15-25, τώρα η δεξαμενή αντιστοιχεί στο 50% του όγκου της μέσης ετήσιας εισρωής και βλέπουμε ότι η πιθανότητα αστοχίας είναι αποδεκτή, είναι κάτω από 4%. Αν θα συνεχίσουμε και θέλουμε τώρα να ξαναυξήσουμε τις ανάγκες μας, γιατί άλλαξε πάλι το βιωτικό μας επίπεδο, τότε με αυτή τη δεξαμενή πάμε στην κατάσταση 4, όπου ζητάμε πια τα 140 λίτρα ανά ημέρα και δεν μπορούμε να τα πάρουμε βέβαια, γιατί η πιθανότητα απόλυψης με δεξαμενή 25 κυβικών είναι περίπου στο 16%, δηλαδή το ποσοστό των ημερών με έλλειμμα είναι περίπου στο 16%. Τώρα από εκεί έχουμε τον δρόμο του να συνεχίσουμε να αυξάνουμε τη δεξαμενή. Όπως είπαμε προηγουμένως, δεν μπορεί να μας βοηθήσει απόλυτα αυτό. Βλέπουμε πάμε στην κατάσταση 5, όπου τη δεξαμενή από 25 την κάναμε 40. Δηλαδή στην ουσία έχουμε μια δεξαμενή που είναι το 80% του ετήσιου όγκου εισρωής και παραμένει το ποσοστό των ημερών με έλλειμμα γύρω στο 9%. Οπότε μια λύση τώρα είναι να αγοράσει το γειτονικό οικόπεδο. Άμα αγοράσει το γειτονικό οικόπεδο, έχει μια επιφάνεια τροφοδοσίας περίπου 400 τετραγωνικά μέτρα αντί για 200. Όλα τα ποσοστά που είπαμε προηγουμένως αλλάζουν και πάμε σε μια πιθανότητα αστοχίας, κρατάμε τη δεξαμενή των 40 κυβικών και πάμε σε μια πιθανότητα αστοχίας η οποία είναι πολύ μικρότερη από το 1%. Κάπως έτσι θα πρέπει να λειτουργήσαν αυτές οι κατασκευές στην πορεία. Τώρα, σας θα δείξαν και οι συνάδελφοι να πω ότι εδώ έχω δύο παραδείγματα, ας το πούμε έτσι, που αύξησε ο όγκος από το κατά 19% αρχικός όγκος, σας έδειξε προηγουμένως και Παναγιώτης, και μια δεύτερη δεξαμενή, μια δεύτερη κατάσταση που εδώ πέρα έχουμε μια αύξηση του όγκου από την αρχική δεξαμενή περίπου 116%. Τώρα, για να συνοψίσω, για να μην σας κουράσω, θα το πούμε και στο τέλος της σημερινής ημερίδας, η λογική ήταν η εξής. Ξεκινήσαμε, το είπαν και οι άλλοι συνάδελφοι, ξεκινήσαμε με υπόγεια νερά, κάποια στιγμή τους φτάνανε, κάποια στιγμή οι απαιτήσεις αυξήθηκαν, πήγανε σε δεξαμενές. Πολύ γρήγορα, τις φτιάξανε τις δεξαμενές, πολύ γρήγορα οι δεξαμενές τους υπερχείλησαν. Άρα λοιπόν έπρεπε να μεγαλώσουν τις δεξαμενές, έτσι ώστε να μπορούν να μειώσουν τις υπερχειλήσεις.
Και γινόταν αυτό συνέχεια. Αυξάνει τις δεξαμενές, μπορεί να αυξάνανε ίσως και τις επιφάνειες τροφοδοσίας και έχουμε στην ουσία μια τέτοια διαδοχή των έργων. Τώρα, τελειώνοντας, θέλω να πω ότι ελπίζω ότι με αυτή τη μεθοδολογία μπορούμε να δώσουμε μια ποσοτικοποιημένη μεθοδολογία για το πώς λειτουργούσαν οι δεξαμενές. Αυτή η μεθοδολογία μπορεί να συμβάλλει όχι μόνο να κατανοήσουμε τα δεκάδες ή εκατοντάδες μικρά προβλήματα που έχουμε για ερμηνεία σε διάφορες κατασκευές που βρήκαμε εκεί, αλλά μπορεί να χρησιμεύσει για να δούμε λίγο τη διαχρονική εξέλιξη του βιωτικού επίπεδου των προγόνων μας και πώς αυτό συνδέεται με την οικιστική ανάπτυξη και την κάλυψη των αναγκών σε νερό. Σας ευχαριστώ πολύ.